Θεώρησε καλό ο Κύριος, Άγιοι Πατέρες και αδελφοί, ένα Σάββατο όπως το συνήθιζε τις περισσότερες φορές και πήγε στη συναγωγή, εκείνη η οποία θεωρείται πρόδρομος της Εκκλησίας. Εγώ θα το ήθελα καλύτερα να το πω, θα έλεγα ότι είναι η συνέχεια της Εκκλησίας. Θα μου πει συνέχεια, απολύτως. Ο Θεός προετοίμασε ένα λαό για να φέρει τον Χριστό στον κόσμο, τον Υιό Του. Και μέσα από τη συναγωγή οικούστησαν οι προφήτες, οι διδάσκαλοι. Πολυμερός και πολυτρόπος ο Θεός ονειρεί στον κόσμο σύμφωνα με τον Παύλο στην προς Εβραίους. Και πήγε λοιπόν στη συναγωγή και ενώπιον των διδασκάλων και των μαθητών αυτών, αλλά και των Φαρισαίων και των υπολείπων εκεί, παίρνει στο χέρια του το ηγητό, το βιβλίο λοιπόν του νόμου. Πήρε στα χέρια του την Τωρά και τον νόμο και τους προφήτες, την Αγία Γραφή, την Παλαιά Διαθήκη, δεν υπήρχε τότε καινή, και το άνοιξε στο σημείο εκείνο που έγραφε «Πνεύμα Κυρίου επ' εμέ ου είναι και έχρισέ μου. Ευαγγελίσαστε πτωχείς απέσταρκεν. Ιάσαστε τους συντετριμμένους στην καρδία, κηρύξε εχμαλώτης άφεση και τυφλής ανάβλεψη. Αποστήλε τεθραυσμένους εν αφέση, κηρύξε ενιαυτόν Κυρίου δεκτών». Δηλαδή, τον άνοιξε σε εκείνο το σημείο που ο Ισαΐας έλεγε το πνεύμα του Κυρίου είναι επάνω σε μένα, κατοικεί επάνω σε μένα. Και με έστειλε να στείλω το ωραίο μήνυμα, το καλό μήνυμα στους φτωχούς. Με έστειλε να γιάνω εκείνους οι οποίοι είναι πληγωμένοι στην καρδιά και στο πνεύμα, να κηρύξω στους εχμαλώτους άφεση, να πω στους τυφλούς ότι θα δουν το φως τους, να αποστείλω ειρήνη και άφεση σε εκείνους οι οποίοι είναι πληγωμένοι στην καρδιά, και κυρίως να κηρύξω ότι ο χρόνος της σωτηρίας άρχισε. Κηρύξε ενιαυτόν Κυρίου δεκτών. Ο χρόνος της σωτηρίας άρχισε. Τα έχασαν εκείνοι οι οποίοι άκουσαν αυτού του είδους τη φρασιολογία. Αλλά περισσότερο ακόμα τα έχασαν μόλις άκουσαν κάτι άλλο. Τους είπε, κοιτάζοντάς τους στα μάτια, «Σήμερα πεπείρωται η γραφή αυτή εν τη σωσύνη μόνο». Σήμερα αυτό που έγραψε ο Ισαΐας τότε ότι θα αρχίσει η σωτηρία του κόσμου πραγματοποιήθηκε, γιατί ακούστηκε στα αυτιά σας και το είδαν και τα μάτια σας και το αγγίζουν. «Είμαι εγώ ο Θεός». Αυτό είπε, και από εκείνη την ημέρα άρχισε ο πόλεμος εναντίον του Κυρίου ημών Ιησού Χριστού από τους Εβραίους, από τους Φαρισαίους, από τους γραμματείς κλπ. Γιατί τους είπε εκείνον που περίμενε ο κόσμος, «Εγώ είμαι, με αγγίζετε, εγώ είμαι, μην περιμένετε τίποτε άλλο». Ξέρετε αγαπητοί αδελφοί, δεν έχει το δόντιο. Το να πει σήμερα τον Χριστό Θεό, δεν είναι μεγάλη υπόθεση. Τον ομολόγησαν οι προφήτες, τον ομολόγησαν οι Άγιοι, τόσο αίμα κύθηκε. Εμείς οι παπάδες κάτι κάνουμε, κάτι λέμε, εσείς κάτι λέτε. Την εποχή όμως εκείνη να πάμε να πει στους Ισραηλίτες, αυτόν που περιμένατε τον Μεσσία, εδώ είναι, αυτό τότε ήταν βαϊράκι μεγάλο. Αλλά και στον κόσμο σήμερα, άντε να πεις τώρα στην ορθωμένη Ευρώπη, παραδείγματος χάρη, στην πολλές αμαρτίες γυράσασαν. Παραδείγματος χάρη Γιλεά, Αλδιώνα, Λεγούρ, Αλδιώνα, συγγνώμη. Και από την άλλη τη μεριά στη Γερμανία και στη Γαλλία, να της πεις ότι ο Χριστός είναι Θεός. Όλα μπορεί να τα βρεθούν. Όλα. Μεγάλος άνθρωπος, μεγάλος προφήτης, μεγάλος διδάσκαλος, ψυχολόγος, όταν τους λες για Θεό, κάνουν εκείνο που έκανε και ο Τελό. Τράπηκε να γράψει στο Σύνταγμα το Ευρωπαϊκό ότι η Ευρώπη έχει χριστιανικές ρίζες, λες και δεν ήταν ο ίδιος, δεν προήλθε το ίδιος από τη Γαλλία και το Λουξεμβούργο, όπου η Παναγία των Παρισίων δεσπόζει, επί παραδείγματος χάρη. Να λοιπόν ποια η δυσκολία του κόσμου σήμερα και χθες. Και σήμερα ο κόσμος επιτελεί έργο αλλήλου. Το ερώτημα είναι, τι είναι ο Χριστός για τον κόσμο? Τι δέχεται σήμερα η κοινωνία ότι είναι ο Χριστός για αυτήν? Ποιες οι απαντήσεις? Θυμάστε αγαπητοί, και τον ίδιο τον αντιμετώπισε, τον διερωτήθηκε για αυτό το ερώτημα. Αντιμετώπισε και ίδιος αυτό το ερώτημα.
Και απευθυνόμενος στους μαθητές του, θυμάστε τότε που τους είπε, τι να μελέτους είναι οι άνθρωποι, των ιών του ανθρώπου. Τι λένε ότι είμαι εγώ ο Υιός του ανθρώπου οι άνθρωποι. Και πετάχτηκαν οι μαθητές του και του είπανε, άλλος λέει ότι είσαι ο Ιερεμίας, άλλος ο Ισαΐας, άλλος ο Πρόδρομος ή κάποιος από τους προφήτες. Σεις δε, τι λέγεται είναι με. Εσείς τι λέτε ότι είναι. Και πετάχτηκε ο Πέτρος τότε και είπε εκείνο το περίφημο, «Συ ο Χριστός, ο Υιός του Θεού, ο μέλλον σώσε τον κόσμο». Εκείνος που θα σώσει τον κόσμο. Είσαι το δεύτερο πρόσωπο της Αγίας Τριάδος, τέλειος Θεός και τέλειος άνθρωπος. Αγαπητοί μου, ήρθαμε εδώ σήμερα στο ναό να κηρύξουμε σήμερα ότι δυστυχώς ο κόσμος σήμερα εν πολλής επιτελεί έργο αρείου. Τι έλεγε ο Άριος? Παπάς ήταν στην Αλεξάνδρεια. Τι έλεγε? Μέγας και πολλής, θεολόγος μεγάλος, γνώστης της θεολογίας, τεράστια γνώστης της θεολογίας. Τι έλεγε ο Άριος? Ναι, ο Χριστός είναι το τελειότερο κτίσμα του Θεού, αλλά δεν είναι Θεός. Υπήρχε εποχή κατά την οποία δεν υπήρχε. Ή ποτέ ό,τι ουκεί. Υπήρχε εποχή κατά την οποία δεν υπήρχε. Ναι, με το τελειότερο κτίσμα, όχι όμως τέλειος Θεός ο Χριστός μας. Το ίδιο κάνει και σήμερα η Ευρώπη. Το ίδιο κάνουν οι πολλοί. Και οι σημερινοί μας άρχοντες και εμείς πολλές φορές και οι χριστιανοί, κοπτόμενοι, ότι πιστεύουμε στον Χριστό, με τη ζωή μας αρνούμενοι καθημερινά τη δική του την πίστη, την πιστότητά του απέναντι σε αυτόν. Θα μας επιτρέψετε λοιπόν σήμερα στον Άγιο Δημήτριο να πούμε δύο λόγια πάνω σε τούτο το σημείο. Η Εκκλησία μας μέσω του Αγίου Ενδόξου Αποστόλου του Μεγάλου του Ιωάννου στην Δευτέρα Καθολική Επιστολή λέει το εξής, αγαπητοί αδελφοί. Η Εκκλησία μονάχα μπορεί να μας πει ποιος είναι ο Χριστός, έξω από τα δόντια. Η Εκκλησία μονάχα μπορεί να μας πει ποιος είναι ο Χριστός. Αν θέλετε λιγάκι έξω το παιδάκι, πάμε να μας πει. Η Εκκλησία μονάχα μπορεί να μας πει ποιος είναι ο Χριστός. Και τι λέει και ο Ιωάννης στη Δευτέρα του Καθολική Επιστολή. Τι είσαι στην ο ψεύστης, είναι ο αρνούμενος ότι Ιησούς του κέστην ο Χριστός. Ποιος είναι ψεύτης? Εκείνος που αρνείται ότι ο Ιησούς δεν είναι ο Χριστός. Και επιπλέον, ούτως εστί ο Αντίχριστος, ο αρνούμενος τον Πατέρα και τον Υιό. Αυτός είναι ο Αντίχριστος. Εκείνος που αρνείται τον Πατέρα, αυτός και που αρνείται τον Υιό. Αυτό, αγαπητοί, λέει η Εκκλησία. Εκείνος που αρνείται, με άλλα λόγια, ότι ο Χριστός μας είναι ο Θεός μας, αυτός είναι ο Αντίχριστος, ο διάβολος μέσα στον κόσμο. Για τούτο και ο Άγιος Ιγνάτιος ο Θεοφόρος, για εκείνους που ξέρουν 2-3 γράμματα, λέει και εκείνο το περίφημο. Κοφώθηκε ούν όταν της χωρίς Ιησού Χριστού λαλεί ημίν. Κλείστε τα αυτιά σας όταν κάποιος σας μιλάει και χωρισμένος από τον Χριστό. Να επαναλάβω το χωρίο. Κοφώθηκε ούν όταν της χωρίς Ιησού Χριστού λαλεί ημίν. Ου χωρίς του αληθινών ζήν που κέφωνε. Χωρίς τον οποίο την αληθινή ζωή δεν μπορούμε να την έχουμε και να την γνωρίζουμε. Άρα και λοιπόν η Εκκλησία σου λέει, εγώ θα σου πω ποιος είναι ο Χριστός. Γιατί θα σου πω εγώ ποιος είναι ο Χριστός? Αγαπητοί μου αδελφοί, γιατί η Εκκλησία είναι ο Χριστός. Δεν υπάρχει διαφορά μεταξύ Εκκλησίας και Χριστού. Ούτε από τα μεριά Χριστού και Εκκλησίας. Η Εκκλησία είναι ένα διαρκές δείγμα στο οποίο ηγείται και προηγείται ο Κύριος, μοιράζει και μοιράζεται. Το καθένα από εμάς προσφέρει και προσφέρεται, αυτό είναι η Εκκλησία. Και μάλιστα η Εκκλησία έρχεται να σου πει τι είναι ο Χριστός μέσα από την πρώτη και την τέταρτη Οικουμενική Σύνοδο. Τέλειος Θεός και τέλειος άνθρωπος. Θέλω, προτού να τελειώσουμε πάνω στο σημείο ετούτο, να σας πω μία κουβέντα. Γράφει ο Άγιος Γρηγόριος ο Παλαμάς. Έλυση μεν η θεολογία πιθανολογία. Ουδέν παρασφαλές, ουδέν βέβαιον ίσαση περί Θεού, αλλά αιματιώθησαν εν της διαλογισμής αυτών. Εκείνοι που είναι εθνικοί Έλληνες, όταν ακούτε τη φράση Έλληνες στην Καινή Διαθήκη στους πατέρες, το μυαλό σας θα πηγαίνει τους εθνικούς, όχι αυτά καθεαυτά σαρκικά Έλληνες. Για τους εθνικούς η θεολογία, η πίστη στους θεούς είναι πιθανολογία, βασίζεται στο πιθανό. Τίποτα δεν ξέρουν το ασφαλές και βέβαιο, αλλά αιματιώθησαν μέσα στους διαλογισμούς τους. Εμείς λέει πιστεύουμε στον Θεό, στον Χριστό, γιατί έχουμε αρχές
προσέξτε, θεοδιδάκτους ούσας. Έχουμε αρχές και πιστεύουμε στον Χριστό, γιατί ο ίδιος ήρθε και μας φανερώνει. Απαντάμε σε εκείνους οι οποίοι υπόκειται στην Ευρώπη σήμερα και ότι είναι ο Χριστός, ότι δεν είναι Θεός και δεν ξέρω τι άλλο λένε. Απαντάμε σε εκείνους που είναι στην Ευρώπη. Δεν ανακαλύψαμε τον Χριστό σε κανένα γραφείο και θεολογικό σπουδαστήριο. Ούτε στις θεολογικές σχολές, ούτε στα βιβλία, ούτε η Καινή Διαθήκη μπορεί να σου πει μόνη της αν υπάρχει ή δεν υπάρχει ο Χριστός. Μας αποκαλύφθηκε ο Χριστός εν τόπο και εν χρόνο. Και ακριβώς απάνω στην Αγία Τράπεζα γευόμεθα το σώμα του και το αίμα του, επαληθεύοντας την παρουσία του μέσα στην Εκκλησία. Να αγαπητοί, γιατί είπε ο Παύλος, πιστεύουμε στον Χριστό, χθες και σήμερα των αυτών και ισουσιών. Πιστεύουμε στον Χριστό, γιατί δεν βγάλαμε από το μυαλό μας την πίστη μας εκείνον, αλλά γιατί ήρθε ο ίδιος ως έμμουσαρκή αλήθεια, ως αυταλήθεια, όντως ο ίδιος η αλήθεια, όντας ο ίδιος η αλήθεια, για να μας πει ακριβώς ποιος είναι. Αυτή είναι η πίστη, αγαπητή της Εκκλησίας. Και μην ξεχνάτε, επαναλαμβάνω πάλι εκείνο του Ιωάννου του Θεολόγου. Τι είσαι στην οψεύστης, είναι ο αρνούμενος, ότι Ιησούς που πέφτει ο Χριστός, ούτως στην οψεύστης. Ο ψεύτης μέσα στην Εκκλησία και ο διάβολος είναι εκείνος που αρνείται ότι ο Ιησούς είναι τέλειος Θεός. Λοιπόν, κάνουμε μια πρόταση σήμερα στην αγάπη σας. Βγείτε στον κόσμο έξω και πέστε την αλήθεια. Εσείς που είστε μέσα στην Εκκλησία. Όσοι είστε, το ίμα, το μικρό, ναι, το ίμα, το μικρό μέσα στην Εκκλησία. Βγείτε και πέστε. Μην κόπτετε ότι πιστεύουν στον Θεό, αν δεν πιστεύουν στον Χριστό. Να τα επαναλάβω. Μην κόπτετε ότι πιστεύουν στον Θεό, αν δεν πιστεύουν στον Χριστό. Πιστεύω στον Θεό σημαίνει πιστεύω στον Χριστό. Να τα επαναλάβω. Πιστεύω στον Θεό σημαίνει πιστεύω στον Χριστό. Δεν πιστεύει στον Χριστό. Μηδέν. Γιατί? Γιατί απαντάει ο Μέγας Βασίλειος. Εάν ο Χριστός δεν ερχόταν στον κόσμο, πώς θα ήξερες εσύ ότι πατήρ του Κυρίου ημών Ιησού Χριστού είναι το πρόσωπο της Αγίας Τριάδας το πρώτο? Πώς θα ήξερες ότι ο Υιός είναι ο Χριστός, ο Υιός και ο Λόγος του Θεού, το δεύτερο πρόσωπο της Αγίας Τριάδας? Πώς θα ήξερες ότι το πρόσωπο είναι του Παναγίου Πνεύματος, εάν ο Χριστός δεν ερχόταν στον κόσμο, λέει ο Άγιος Γρηγόριος ο Παλαμάς, τότε η πίστη στον Θεό θα ήταν δύναμης ενθεωρουμένη εν της κτίσμασης. Μια κάποια αόρατη δύναμη, η οποία θα φαινόταν και θα παρουσιαζόταν μέσα από τους ανθρώπους και τα κτίσματα. Εδώ τώρα έχουμε ένσαρκη την αλήθεια μέσα στην Εκκλησία. Η Εκκλησία έχει σάρκα και οστά και λέγεται Χριστός. Και η αλήθεια της, η αυτόρυζα της αλήθειας, είναι ο ίδιος ο Χριστός. Τελειώνω με ένα κομμάτι από τον Άγιο Γρηγόριο του Θεολόγου. Λέει, για κοίτα, τι έκανε για σένα ο Χριστός. Ήτανε Θεός τέλειος. Τα παράτησε και έπινε ο ουρανός και κατέβηκε. Και έγινε παιδί για σένα. Παιδί μέσα στη θάλασσα. Έγινε υποδιάκονος. Έγινε υποδιάκονος και πήρε το φραγγέλιο στα χέρια και έδιωξε εκείνους που ήσαν βρωμεροί μέσα στο ναό του πατέρα του. Έγινε διάκονος. Ανέβηκε, όπως ξέρετε και εσείς, στην συναγωγή σήμερα και πήρε το βιβλίο και διάβασε και είπε πνεύμα Κυρίου επεμένα. Έγινε πρεσβύτερος. Τον είδατε πως δίδασκε μέσα από το καράβι στη Ναζαρέτη. Μετέπειτα έγινε επίσκοπος τη Μεγάλη Παρασκευή όταν θυσιάστηκε για τον κόσμο. Έγινε παραλάλωμα Θεός και ετάφηκε το Μεγάλο Σάββατο για να δοξαστεί την Κυριακή της Μεγάλης του Κυρίου Αναστάσεως. Αυτά έκανε ο Χριστός για σένα. Εσύ πώς τον ομολογείς? Πιστεύω στον Θεό σημαίνει πιστεύω στον Χριστό. Και εκείνοι που κόπτονται για την Ορθοδοξία, η πολιτική μας παραδείγματος χάρη, όλοι κόπτονται για την Ορθοδοξία. Μην πείτε, αν τους πείτε για την Ορθοδοξία, ομοίω. Από την άκρα δεξιά μέχρι την άκρα αριστερά, ομοίω υπέρ της Ορθοδοξίας. Όταν τους πεις, κέρδεσαι τον Χριστό, εξομολογήσει, ποιούν την ίσα. Ποιούν την ίσα. Επιτέλους, να κηρύξουμε μία αλήθεια ως Ορθόδοξοι. Θες να λέγεσαι Ορθόδοξο έθνος. Θεός και Χριστός ένα και το αυτόν πρόσωπο. Θεός εν τρισήν προσώπης, ως Πατήρ, Υιός και Άγιον Πνεύμα. Πνεύμα Κυρίου επεμέ, που είναι και εκκλησέν. Είναι τέλειος ο Θεός, είπε ο Κυριός μας στη συναγωγή, γιατί το Πνεύμα του Θεού και
Ήρθα σήμερα για λίγο στην Τρίπολη, επειδή γιόρταζε χθες ο σεπτός μας Πιμελάρχης κύριος Αλέξανδρος. Είχε τα προσωπικά του ονομαστήρια και από τις θέσεις αυτής το ευχόμαστε να ζει πάρα πολλά έτη, ευλογημένα και χαρούμενα, να βλέπει εμάς τα παιδιά του τα πνευματικά ανυψωμένα σε επισκόπους όπως τον Άγιο Πατρόν, τον Άγιο Πορτογαλίας, εμένα, τον ελάχιστο και τους άλλους που έχει αναδείξει και να διαπημένει τη Μητρόπολη μας ενχάρητη και πνεύματι, ενχάρητη Θεού και πνεύματι Αγίου. Τον ευχαριστώ πάρα πολύ γιατί θεώρησα καλό σήμερα να καθίσω εδώ και να λειτουργήσω. Εχθές πήγαμε στο Κούρα μαζί το μοναστήρι γιατί είχαμε τα 40 της ερωτήσεις που εκκινήθη η αείμνηστη θεολογία και σήμερα μου έδωσε την άδεια να λειτουργήσω εδώ. Τον ευχαριστώ πάρα πολύ. Εύχομαι και προσεύχομαι ο Θεός σας έχει καλά, να σας δίνει δύναμη, να σας στηρίξει. Ευχαριστώ και τους Αγίους Πατέρας, τον Πατέρα Γεράσιμο, τον Πατέρα Γεώργιο εδώ, οι οποίοι σήμερα με ανέχτηκαν λειτουργούντα και τον Άγιο Διάκονο, τον Πατέρα Δημήτριο, το εκλεκτό αυτό παιδί, που το έστειλε ο Δεσπότης ως διάκονο του να υπηρετήσει και σήμερα την Εκκλησία και τον Χριστό. Σας ευχαριστώ και εσάς που ήρθατε εδώ. Παρακαλώ να δέεστε υπέρ ημών. Τα προβλήματα είναι μεγάλα σε όλο τον κόσμο, δεν αντιλέγει κανένας. Και εκεί μάλιστα, όπως στη δική μου την επαρχία που υπάρχει χρυσός, τίθεται το θέμα Χριστός ή χρυσός και τρογόμαστε. Παρακαλώ είτε και εσείς να πάνε τα πράγματα όπως αρμόζει. Και σας καλώ στις 26 με 27 Σεπτεμβρίου, 26 το απόγευμα, του Σεπτέμβρη στις 5.30-6 ώρα το απόγευμα, από την Όρσα Λαγκαδά θα μεταφέρουμε στο Ζακριβέλι της επαρχίας μου τα λείψανα της Αγίας Ενδόξου Νεοπαρθενομάρτυρος Ακυλίνης, τα οποία ευρέθησαν στην Όσα μετά από το 1764 που έγινε το μαρτυριό της, θα έρθουν εκεί. Σας προσκαλώ όλους όποιος μπορεί να έρθει ή με κάποιο λεωφορείο να ορίσουν ο πατήρ Γεώργιος και ο πατήρ Γεράσιμος, όπως νομίζουν, αν θέλουν να έρθουν και ο Δεσπότης μαζί θα είναι εκεί και θα προείσταται της Πανηγύριος ο Άγιος Μαντινίας μαζί με τον Άγιο Πατρόν και άλλους 7 μαρτύρες. Θα έτσι πολλά και ευλογημένα.